Καλημέρα! Τι κάνετε? Σήμερα έχουμε και έναν επίτιμο καλεσμένο, το μικρό κουκλάκι, ή αλλιώς Τέρικ, ή ο CEO του σπιτιού. Σκέφτηκα πάρα πολύ για το τι θέμα να μιλήσω σε αυτό το βίντεο. Και όταν λέω πάρα πολύ, εννοώ πάρα πολύ. Έγραψα ιδέες, τις έσβησα, τις ξαναέγραψα, γκούγκλαρα. Και ξέρετε, εκεί που σκεφτόμουν θέματα, σκεφτόμουν μήπως να ψάξω να κάνω κάτι πιο viral, μήπως αυτό το θέμα που έχω στο μυαλό μου δεν ενδιαφέρει κανέναν, μήπως να κάνω κάτι άλλο που να το βρουν οι άλλοι πιο ενδιαφέρον. Μήπως να αλλάξω ύφος. Μήπως να κάνω ένα πιο αστείο βίντεο. Και κάπου εκεί, ανάμεσα στο τρίτο mental breakdown και στο τέταρτο φλιτζάνι καφέ, κατάλαβα ότι μάλλον υπεραναλύω το θέμα. Τελικά σε κάποια στιγμή κατάλαβα ότι μάλλον το σκέφτομαι πολύ και το υπεραναλύω το θέμα. Οπότε γιατί να μην δεν κάνω ένα βίντεο για την υπερανάλυση. Γιατί είναι κάτι το οποίο το κάνω συνέχεια. Και σε πιο απλά πράγματα. Για παράδειγμα, τα μηνύματα. Και δεν μιλάω για κάνα βαθιστόχαστο μήνυμα. Αναφέρομαι στα απλά μηνύματα ακόμη του τύπου «Γεια σου, τι κάνεις». Το γράφω, το σβήνω, το ξαναγράφω. Μήπως ακούγεται πολύ ψυχρό, μήπως ακούγεται πολύ πρόθυμο. Μήπως να βάλω κάποιο emoji. Μήπως αυτό το emoji είναι πολύ cringe, να το αλλάξω. And so on. Και ειδικά στα αγγλικά, που είναι και η δεύτερη γλώσσα μου, εκεί να δεις πανηγύρι. Είναι πιο φυσικό να γράψω «Hey, hope you're doing well» ή ακούγεται σαν εταιρικό email. Μήπως το «Hey» έχει πολλή ενέργεια. Έβαλα πολλά θαυμαστικά. Μήπως να βάλω κόμμα εδώ. Βάζουν οι Άγγλοι κόμμα εδώ. Δεν ξέρω καν αν οι Άγγλοι βάζουν κόμμα εκεί, αλλά εγώ έχω ανοίξει ήδη 3 tabs και έχω ξεκινήσει γλωσσολογική έρευνα. Και κάπου εκεί συνειδητοποιώ ότι έχω κάνει περισσότερη ανάλυση για ένα απλό μήνυμα από ό,τι χρειάζεται για να πάρεις στεγαστικό δάνειο. Γιατί για κάποιο λόγο έχω την τάση να πιστεύω ότι κάθε μήνυμα είναι και ένα μικρό διπλωματικό επεισόδιο που θα καθορίσει το μέλλον της ανθρωπότητας. Ενώ στην πραγματικότητα ο κόσμος θα συνεχίσει να γυρίζει. Αν το μήνυμα ακουστεί λίγο πιο φιλικό, ο κόσμος θα συνεχίσει να γυρίζει. Αν ακουστεί λίγο περισσότερο επαγγελματικό, ο κόσμος θα συνεχίσει να γυρίζει. Αν ο άλλος το πάρει αλλιώς από ό,τι το εννοούσα, μαντέψτε, ο κόσμος πάλι θα συνεχίσει να γυρίζει. Γιατί την επόμενη μέρα ή ακόμη και το επόμενο λεπτό, κανείς δεν θα το θυμάται. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αναλύουν το δικό μου μήνυμα, αλλά αναλύουν το δικό τους. Είναι ίσως λίγο σαν την πρώτη φορά που πας γυμναστήριο, που πιστεύεις ότι όλοι σε κοιτάνε, πιστεύεις ότι όλοι σκέφτονται «Αχ, κοίτα αυτήν, δεν ξέρει τι κάνει, πώς σηκώνει τα βάρη έτσι, κοίτα πώς τρέχει στο διάδρομο». Ενώ στην πραγματικότητα ο ένας σκέφτεται πώς φαίνεται ο ίδιος, ο άλλος μετράει τις επαναλήψεις του
Και ο τρίτος σκέφτεται αν τον κοιτάνε οι άλλοι. Όλοι είναι απασχολημένοι να παίζουν στη δική τους ταινία και εγώ για κάποιον λόγο νομίζω ότι είμαι πρωταγωνίστρια της ταινίας του. Δηλαδή, τι φάση. Και το άλλο που δυσκολεύομαι να αποδεχτώ και το προσπαθώ πολύ είναι να καταλάβω ότι δεν είμαι υπεύθυνη για την αντίδραση του άλλου. Είμαι υπεύθυνη για τη δική μου πρόθεση, τη δική μου ειλικρίνεια, για το τι θέλω να πω, αλλά δεν μπορώ να ελέγξω πώς θα το ερμηνεύσει ο άλλος. Δεν μπορώ να προβλέψω όλα τα πιθανά σενάρια και δεν μπορώ να προλάβω κάθε παρεξήγηση. Και ίσως εκεί να κρύβεται και το πρόβλημα της υπερανάλυσης, γιατί νομίζουμε ότι αν σκεφτούμε λίγο ακόμη, θα ελέγξουμε το αποτέλεσμα. Ενώ στην πραγματικότητα προσπαθούμε να ελέγξουμε απλά κάτι το οποίο δεν ήταν ποτέ στο χέρι μας. Και μου φαίνεται τόσο αστείο το ότι το λέω εγώ αυτό, αλλά αυτό κάνει υπερανάλυση. Σε πείθει ότι αν σκεφτείς λίγο περισσότερο, θα βρεις την τέλεια απάντηση, τη σωστή επιλογή, την απόλυτη βεβαιότητα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι συνήθως δεν ψάχνουμε λύση. Ψάχνουμε να εξαφανίσουμε την αβεβαιότητα. Αλλά επειδή αυτό δεν γίνεται ποτέ, απλά συνεχίζουμε να σκεφτόμαστε. Μέχρι που το θέμα μεγαλώνει τόσο πολύ μέσα στο κεφάλι μας, που ξεχνάμε πόσο μικρό ήταν στην πραγματικότητα. Δηλαδή, ένα μήνυμα γίνεται τεστ προσωπικότητας. Ένα βλέμμα γίνεται απόρριψη. Μια συζήτηση μπορεί να γίνει σενάριο καταστροφής. Και το άλλο, το χειρότερο, ίσως να είναι το ότι νομίζουμε ότι βλέπουμε τον κόσμο αντικειμενικά. Ενώ στην πραγματικότητα βλέπουμε τον κόσμο όπως είμαστε εμείς. Αγάπη μου εσύ. Μέσα από τους δικούς μας φόβους, ένα λεπτό τερικάκι μου. Μέσα από τους δικούς μας φόβους, τις δικές μας ανασφάλειες και τις προηγούμενες εμπειρίες μας. Γιατί όλα είναι valid. Οπότε, όσο και αν σκεφτόμαστε εμείς, δεν πλησιάζουμε την αλήθεια. Απλά πλησιάζουμε την ιστορία που έχουμε ήδη γράψει μέσα στο μυαλό μας. Ένα λεπτό, βρε. Ένα λεπτό. Τι έλεγα τώρα? Και πολλές φορές η πραγματικότητα είναι απίστευτα πολύ πιο απλή, γιατί οι άνθρωποι, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν περνάνε το χρόνο τους σκεπτόμενοι εμένα, για παράδειγμα. Δεν με σκέφτονται τόσο πολύ όσο εγώ νομίζω. Είναι πολύ απασχολημένοι να υπεραναλύουν τη δική του ζωή. Και κακά τα ψέματα, όσο συνεχίζω να υπεραναλύω, τόσο λιγότερο ζω. Γιατί στην τελική ζωή δεν είναι εξετάσεις πολλαπλής επιλογής που μία απάντηση είναι η σωστή. Και ίσως αυτό να είναι που πρέπει να με εκπαιδεύσω, το ότι η ελευθερία ίσως να βρίσκεται στο να μην ξέρω τη σωστή απάντηση
ή στο να αντέχω να μην την ξέρω. Και παρόλα αυτά, να πατάω αποστολή στο μήνυμα. Όσο τρομακτικό και να ακούγεται αυτό, γιατί είναι τρομακτικό για κάποιον που υπεραναλύει τα πάντα, αυτό είναι πάρα πολύ τρομακτικό, αλλά ίσως να είναι και το πιο ελεύθερο πράγμα που μπορώ να κάνω ή το καλύτερο δώρο που μπορώ να κάνω στον εαυτό μου. Αν είστε ακόμη εδώ, σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλάκια και αγκαλίτσες. Γεια σας!